Τη βραδιά και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε στο σημερινό Art Against Fascism and Sexism που διοργανώνει το Anti-Nazi Zone και οι μαχητικές και ελεύθερες. Θέλουμε να περάσουμε ένα πολύ δυνατό μήνυμα ενάντια στην ακροδεξιά, ενάντια στο σεξισμό. Να πούμε ότι δεν έχουν καμία θέση ούτε στα σχολεία, ούτε στις σχολές, ούτε στις γειτονιές μας, ούτε στους χώρους εργασίας. Πουθενά δεν έχουν θέση. Αυτή τη στιγμή οι ακροδεξιοί βρίσκονται στην Ελληνική Βουλή και οι φασίστες ξαναβγαίνουν στους δρόμους. Ονειρεύονται ξανά τάγματα εφόδου όπως της Χρυσής Αυγής που δολοφόνησε τον Παύλο Φίσα και τον Σαγζάτ Λουκμάν. Στο Βόλο η φασιστική εθνικιστική οργάνωση Μαγνησίας γυροφέρνει τα σχολεία και προσπαθεί να δηλητηριάσει την νεολαία με τις ακροδεξιές και φασιστικές αντιλήψεις. Εμείς πρέπει να τους φράξουμε το δρόμο. Όλοι αυτοί τρέφονται από ένα σύστημα το οποίο βυθίζεται στην κρίση, γεννά κάθε μέρα φτώχεια, γεννά κάθε μέρα πόλεμο, γεννά κάθε μέρα καταστολή. Η κυβέρνηση του Μητσοτάκη φυσικά είναι συνυπεύθυνη με τους ακροδεξιούς, τους οποίους έχει στις γραμμές της, τους Ναζί, τους Βορύδιδες, τους Γεωργιάδιδες, τους Πλεύριδες. Είναι η ίδια κυβέρνηση η οποία συγκαλύπτει εγκλήματα όπως αυτό στα Τέμπη, η οποία πνίγει κόσμο στην Πύλο, η οποία οδηγεί τα τάγματα εφόδου με στολές, τα ΜΑΤ, να χτυπάνε κόσμο και να βασανίζουν ανθρώπους όπως το Βασίλη Μάγκο, η οποία στέλνει κόσμο στη φτώχεια. Θέλουμε ακόμα να περάσουμε ένα πολύ δυνατό μήνυμα ενάντια στο σεξισμό, ενάντια στην ομοφοβία και ενάντια στις πατριαρχικές αντιλήψεις. Γιατί από εκεί πηγάζει η βία ενάντια στις γυναίκες, η κακοποίηση, οι βιασμοί, οι γυναικοκτονίες, αλλά μαζί με αυτά και η εκμετάλλευση στους χώρους εργασίας και η απλήρωτη δουλειά μέσα στο νοικοκυριό. Παρ' όλα αυτά και απέναντι σε όλα αυτά γνωρίζουμε ότι είμαστε πιο δυνατοί και πιο δυνατές όταν είμαστε ενωμένοι και όταν είμαστε οργανωμένοι. Και έχουμε πετύχει πολλά ως τώρα. Πριν από 5 χρόνια η Χρυσή Αυγή όχι απλά οδηγήθηκε στα δικαστήρια, αλλά καταδικάστηκε ως εγκληματική οργάνωση κάτω από την πίεση ενός μαζικού αντιφασιστικού κινήματος. Το φεμινιστικό κίνημα παράλληλα πετυχαίνει νίκες. Στηρίζει γυναίκες οι οποίες σπάνε τον κύκλο της βίας, απαιτεί να ληφθούν συγκεκριμένα μέτρα και πλέον σπάει τη σιωπή. Αλλάζει και τις αντιλήψεις μέσα στην κοινωνία. Πολλοί ακόμη αγώνες βρίσκονται μπροστά μας. Την Πέμπτη ξεκινάει στο δικαστήριο της Καρδίτσας η δίκη των 6 βασανιστών του Βασίλη. Είμαστε με την οικογένειά του, είμαστε με όλο το μαζικό κίνημα το οποίο απαιτεί τη δικαίωση αυτού του ανθρώπου και απαιτεί να μπει ένα τέλος στην κρατική βία και καταστολή. Για να κλείσω και να μην κουράζω άλλο. Όλοι και όλες εδώ πέρα έχουμε ένα χρέος. Έχουμε χρέος να αγωνιστούμε. Έχουμε χρέος να μπούμε μπροστά σε αυτόν τον αγώνα και να μην επιτρέψουμε η κοινωνία να βαδίζει άλλο σε αυτόν τον κατήφορο. Πρέπει να δυναμώσουμε το αντιφασιστικό και το φεμινιστικό κίνημα, να βάλουμε το κίνημα δυνατά μέσα στα σχολεία, μέσα στα πανεπιστήμια, μέσα στους χώρους εργασίας, σε κάθε γειτονιά. Και πρέπει να ανατρέψουμε αυτό το σύστημα το οποίο γεννά κάθε μέρα εκμετάλλευση, γεννά τον πόλεμο στην Παλαιστίνη, γεννά τον πόλεμο στην Ουκρανία και μας οδηγεί από το κακό στο χειρότερο. Αυτός ο αγώνας απαιτεί ενότητα και οργάνωση και μας αφορά όλες και όλους. Με τη σημερινή αφορμή σας καλούμε να πάρετε ενεργά μέρος, να εμπλακείτε στον αγώνα με όποιο τρόπο επιθυμείτε. Στα τραπεζάκια των μαχητικών και ελεύθερων και του Anti-Nazi Zone μπορείτε να βρείτε παραπάνω πράγματα για το πώς μπορείτε να το κάνετε. Τέλος, να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους καλλιτέχνες και τις καλλιτέχνηδες που βρέθηκαν εδώ πέρα και βάζουν την τέχνη τους και την κάνουν όπλο ενάντια στο φασισμό και ενάντια στο σύστημα που το γεννά, και με τη μουσική και με τους πίνακες ζωγραφικής και το Μάριο Λόλο που έχει στείλει τις φωτογραφίες του και όλους και όλες που βοήθησαν για το σημερινό φεστιβάλ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη, καλοί αγώνες.